Ξεκινήσαμε λοιπόν για μια εμπειρία που κάποιοι από εμάς δεν γνωρίζουν. Δεν γνωρίζουν την ενέργεια του δάσους, του αέρα και της φύσης που αντικρίζει σε τέτοια υψόμετρα. Μια ενέργεια που δεν μπορείς να περιγράψεις με λόγια. Μόνο αν τη βιώσεις μπορείς να καταλάβεις. Όταν νιώσεις αυτή την ενέργεια, το μυαλό σκέφτεται πολύ διαφορετικά. Ενώ στην πόλη είναι δεδομένα κάποια πράγματα, εδώ όχι. Εδώ δεν σκέφτεσαι δουλειά, διασκέδαση και χρήματα. Τίποτα από αυτά δεν έχουν σημασία. Σε αυτά τα υψόμετρα νιώθεις το καθαρό παγωμένο οξυγόνο να παγώνει τις πνευμονές σου και να κρυσταλλώνει την ανάσα σου. Εκεί ξεχνάς οτιδήποτε βασανίζει το μυαλό στην πόλη. Νιώθεις ελεύθερος. Και η μόνη σου σκέψη το πώς θα μπορέσεις να επιβιώσεις από το κρύο και τις δυσκολίες του βουνού. Ξέρουμε τη μέρα θα είναι αλλιώς. Όμως όταν πέσει η νύχτα τα πράγματα θα αλλάξουν. Η θερμοκρασία ίσως αγγίξει τους 0. Ίσως παγώσουμε και δεν αντέξουμε. Ίσως φύγουμε μέσα στη νύχτα για να επιβιώσουμε. Όμως μέχρι τότε έχουμε δώσει ένα λόγο. Θα κάνουμε τα πάντα για να μην τα παρατήσουμε αυτό το βράδυ. Καλημέρα. Πάμε να ξεκινήσουμε τη μέρα μας. Δυναμικά. Αλλά πρέπει να ξυπνήσουμε τα παιδιά γιατί θα αργήσουμε. Φύγαμε. Κατερίνα, σήκω. Έχουμε αργήσει. Γιατί εσείς το βουνό και θα έρθουμε εμείς μετά. Θα κοιμάται. Τι ώρα κοιμηθήκατε? 7:30. Ο Χριστός. 10 και 4. Τι 10 και 4 δεν έχει πάει ακόμα. Τι 10 και 4 μωρέ παουτσάκι. Τώρα θα πάει 10 και 4. One eternity later. Μαλάκα Παναγιώτη, σταμάτα να τραβάς ρε φίλε. Μαλάκα, θα δεις τι έχεις να πάθεις. Αλήθεια. Μην βρίσκεις μωρέ. Γιατί? Γιατί είναι μπλουμπές. Εύχομαι μια φορά στη ζωή σου να το πάθεις αυτό. Θέλω να στο κάνω. Θέλω να στο κάνω Παναγιώτη για να καταλάβεις. Δεν ξέρετε τι είναι να έρχεται 5 η ώρα πάνω από το κεφάλι σου ο άλλος και να λέει σήκω στρατιώτη. Και εσύ γιατί το κάνεις πάνω από το κεφάλι μου ρε. Σήκω. Μα το Θεό, άμα το συνεχίσεις. Έχουμε παρέλαση σε μια ώρα. Μα το Θεό. Πρέπει να σηκωθείς, να στρώσεις Πρόσχερε εσύ. το κρεβάτι σου. Ωραία. Να βάλεις σεντόνι, υποσέντονο, κάτω σέντονο.
φάκελο υποφάκελο στα μαξιλάρια, να το έχει τέντα, να ρίχνω κέρμα και να κάθεται όρθιο. Ρε μαλάκα ληστρίδες, έφαγες πρωί-πρωί. Σήκω παιδάκι. Θα δεις και ένα μπάτσο. Μου κάνει ένα μπα, μες στη μόνη το βλέπω. Παιδιά, είμαστε σχεδόν έτοιμοι. Εδώ. Καλημέρα. Το έχουμε πει το καλημέρα ρε αγάπη. Είμαστε έτοιμοι πλέον. Όχι στα κρεβάτια. Είμαστε σχεδόν έτοιμοι. Φορτώσαμε τα αμάξια και ξεκινάμε. Αργυρό! Έλα να πεις ένα ένα γεια γεια. στην κάμερα. Για κάμερα! Έχουμε ξεκινήσει, παιδιά, αλλά έχουμε μια μικρή καθυστέρηση. Το σκυλάκι! Κοίτα εδώ. Αυτό είναι το τσοπανό σκυλό. Γεια σας, παιδιά. Γεια σας, Να σας πω, Αυτά που πείτε, βλέπετε παιδάκια είναι η στάνη μου. πείτε, Και έχω αφήσει τον τζοπάνι μου. πείτε αλεύρι. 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 Δεν ξαναδίδαμε τη λίστα, ξεχάσαμε κάτι, αλλά θα το βρούμε. Μπαλαντέζα. Το πιο σημαντικό. Γεια σας. Να είμαστε κι εμείς από το δικό μας αμάξι. Το οποίο αμάξι δεν πίπα. ξέρω. Είναι τόσο γεμάτο που έχει κάτσει. Να πούμε την αλήθεια. Ξεχάσαμε κάτι βασικό. Ξεχάσαμε μπαλαντέζα. Γιατί Που όντως είναι βασικό. είχαμε πάρει για backup στην έσχατη περίπτωση που δεν αντέχαμε να βάλουμε ηλεκτρική κουβέρτα, για να είναι λίγο πιο ζεστά, αλλά μάλλον θα είναι πιο hardcore. Εμείς η φάση. προνοούμε. Μπορεί και να μην είναι, ποτέ δεν ξέρεις, αλλά θα είναι. πρέπει να... Η αλήθεια είναι ότι πάρουμε είδαμε εξοπλισμό. ότι πάνω στο βουνό έχει ακόμα λίγα χιόνια, δεν έχουν λιώσει, παιδιά. Ναι, ισχύει αυτό. Οπότε- Λοιπόν... Ειδικά αν πάμε κοντά στο ποτάμι. Λοιπόν, αυτό Γίναμε. που έχω να πω είναι ότι είμαι πολύ ενθουσιασμένη που πηγαίνουμε με τα παιδιά, είναι η πρώτη τους φορά, οπότε και εμείς θα το ζήσουμε σαν να πηγαίνουμε πρώτη φορά. Έχει πάρα πολύ ωραίο καιρό εδώ, το βράδυ δεν ξέρω τι καιρό θα έχει, πώς θα είναι, αλλά με τους φαντρούλιδες σαν ομάδα θα τα απεξέλθουμε, θεωρώ. Φτιάξουμε δεντρόσπιτο. Κάνουμε κύκλους. Δεν ξέρω τι ωραίο το χτίσιμο στα σπίτια. Ναι, ναι, πολύ Αυτό είναι πολύ σωστό. Εδώ παιδιά είναι Δεν θυμόμαστε, αλλά είναι ένα. Πώς? Χαρούνια, ναι. Είναι φανταστικό μέρος. Πραγματικά. Βλέπουμε τέτοια ωραία μέρη που πραγματικά Σπάνια βλέπεις τέτοια μέρη βασικά. Σπάνια. Πάμε. Πήγαμε. Συνεχίζουμε. Ναι, ναι. Πολύ ωραίο χαρτάκι και τα χαρούνια. Ναι, πολύ ωραία. Φύγαμε. Παιδιά, φτάσαμε στο χωριό της Σέτας. Εδώ πέρα, κοιτάξτε τι όμορφα που είναι. Οπότε κοντεύουμε στο Προορισμό βουνό. Εντάξει, πλέον είμαστε Σέτα, τι θα κάνουμε? Σέτα, θα πάμε στο βουνό. Εν τω μεταξύ εδώ υπέροχο φαΐ. Έχουμε ξαναέρθει. Not sponsored. Παιδιά, όπως ξέρετε, εκτός από όντας φαντρούλιδες, θα σας λέμε και για φαγητά. Ναι. Έχουμε δοκιμάσει πολλά. Λοιπόν, έχω να πω ότι η διαδρομή ήταν τέλεια. Έχει πάρα πολύ ωραίο καιρό. Πόσους βαθμούς έχουμε? 18? 17 τώρα, μας πάει πάρα πολύ καλά. Είναι 3 η ώρα Μμμ. και συνεχίζω.
Παϊδάκια. Εμείς πάμε προς τα κάτω Σέτα, έτσι. Μακριχώρη, Μανίκια, από ό,τι είδατε, υπάρχουν πολλά μέρη. Και από εδώ θα γεμίσουμε νερό για να έχουμε στο βουνό μαζί μας. Λοιπόν, παιδιά, εδώ που σταματήσαμε είναι η Αγία Τριάδα, το παλιό εκκλησάκι και είναι και το καινούριο. Λοιπόν, σταματήσαμε να γεμίσουμε από την πηγή νερό. Είναι φανταστικά εδώ πέρα, παιδιά, είναι πραγματικά όνειρο. Όνειρο. Η Αργυρό παλεύει με το δοχείο της. Θα μας φτάσει. Έλα. Πιστεύετε ότι το δοχείο που έχουμε θα μας φτάσει? Βλέπω λάσπες, τι κάτσαμε. Δεν έχεις. Προσέχει εκεί στο βοτέτσι. Αριστερά τώρα. Παιδιά, μόλις φτάσαμε. Μυρίζει λίγο. Το φιατάκι μου το πέδεψα. Δεν πειράζει. Παιδιά, περάσαμε πάρα πολλά για να φτάσουμε εδώ. Φανταστείτε, τα παιδιά μου λένε να πάρω μίκρα. Παιδιά, κοιτάξτε θέα. Λοιπόν, εγώ μπορώ να το φέρω κι άλλο μέσα του μέξι, αλλά έχει τα κλαδάκια και θέλω να μην κάνουμε ζημιά στα λάστιχα. Θα τα πάρουμε τα κλαδάκια. Εν τω μεταξύ, μύρισε λίγο. Λίγο. Δυσκολευτήκαμε, γι' αυτό αναγκαστήκαμε, κόψαμε το βίντεο. Έχουν μυρίσει όλα τώρα. Ναι. Εντάξει, τώρα θα ηρεμήσει. Εδώ είναι το μέρος που θα μείνουμε το βράδυ, παιδιά. Αλλά όχι εδώ. Κάπου το τριγύρω. Κάπου το τριγύρω. Στο next stage. Και πάμε. Ξεκινάμε. Και επειδή δεν είχαμε πολύ χρόνο, ξεκινήσαμε να φέρνουμε ξύλα, να κόβουμε και να στείνουμε τη βάση από το καταφύγιό μας. Ο ήλιος είχε ξεκινήσει ήδη να δει και ξέραμε ότι το φως της ημέρας δεν θα διαρκέσει πολύ ακόμα, οπότε έπρεπε να βιαστούμε. Λοιπόν, παιδάκια, μόλις στήσαμε το πρώτο μας εδώ πέρα τη σκεπή. Άμα δείτε, έχουμε βάλει εδώ μπρόκες. Ναι. Έχουμε βάλει εδώ. Και αυτό θα είναι... Φιαράκια, έτσι σαν τάβλες. Ναι. Τα αγόρια μας εδώ πέρα βάλαμε, δεν κουνιέται τίποτα. Τίποτα. Παιδιά, η θέα είναι απίστευτη. Δεν υπάρχει, πραγματικά. Επίσης έχετε αγκαλιάσει ποτέ δέντρο? Είναι το πιο ωραίο πράγμα να αγκαλιάζεις δέντρο. Και γενικά εδώ, παιδιά, είναι μόνο δέντρα, ησυχία. Δεν ακούσει τίποτε άλλο. Ακόμα είναι φορτωμένα όλα. Έχουμε κατεβάσει μόνο τα εργαλεία που χρειαζόμαστε αυτή τη στιγμή. Και από εδώ πρέπει να βάλουμε αυτά που θα φώνουν.
Λοιπόν, παιδιά, έχει νυχτώσει. Η ώρα... Τι ώρα είναι, μπορεί να δει κάποιος? Δεν μου λένε. Από εδώ είναι η είσοδος. Εδώ που έχουμε... Δεν το βλέπετε καλά. Εδώ έχουμε σκάψει. Να το τώρα. Για να ανάψουμε φωτιά. Λοιπόν. Είμαι ένας φαντρούλης. Λοιπόν. Η σκηνή μας, παιδιά, θα είναι αυτή. Ό,τι μπορούμε κάνουμε. Μας έχει βγει λίγο η ψυχή. Η ψυχή δεν βγαίνει ποτέ. Δες λίγο. Γιατί τραυματίας δεν γίνεται να μην γίνεις πάνω σε ένα τέτοιο σημείο. Έπαιξα και έχασα ζεμεριά. Λοιπόν, αυτό είναι. Έχουμε φέρει το αυτοκίνητο πιο κοντά. Τι βλέπουμε φίλοι μας εδώ πέρα? Για πες μας λίγο. Για το άραγμα, να ανάψουμε λίγο φωτίτσα. Ποιο άραγμα ρε, θα φέρουμε εδώ να κάνουμε τσιμπούσι. Τι λέτε ρε? Όχι απλό τσιμπούσι κοπελιά, όχι απλό τσιμπούσι. Μιλάμε τώρα για πράγματα και θάματα. Παιδιά, εδώ πέρα θα είναι πολύ πιο νόστιμο. Καλά, ναι, το φαγητό. Και κυρίως στο βουνό θα έχεις ένα με τυχή. Παιδιά, εγώ έφαγα πατάτα πρώτη φορά έτσι σε βουνό και που το ψήσαμε στη Χόβολη. Θα πέσει το μαντέμι πάνω. Και παιδιά, ήταν τέλεια η μελιτζάνα. Που δεν τρώμε μελιτζάνα. Φίλε ψητή, στα κάρβουνα, αλλά να την κλείσεις, όχι να ψήνεις έτσι. Ναι. Κόβεις φλούδες, τη βάζεις μέσα αλουμινόχαρτο και τη βάζεις στη φωτιά. Εμείς τη βάζαμε. Γίνεται... Λουκούμια. Άστο. Θα μου δώσεις να πούμε και τι είναι αυτό με το αλουμινόχαρτο. Είναι κάτι καγκελάκια που το δείξε λίγο, δείξε λίγο. Ναι. Που βάλαμε αλουμινόχαρτο για να αντανακλάει η φωτιά και γενικότερα... Και όχι μόνο αυτό, για να κρατάει τη ζέστη. Για να αντανακλάει τη ζέστη μέσα στη σκηνή μας. Αυτό ακριβώς. Τώρα είπε το πιο σωστό. Εδώ έχουμε ανάψει τη σόμπα όπως βλέπετε. Αυτή είναι η σομπούλα μας. Και βγάζει πολύ ζέστη εννοείται. Εννοείται πως δεν την ακουμπάς. Καλά ναι, με τίποτα. Και έξω έχουμε ανάψει προσπάθησα τη λίγο να μας. την ανάψω μωρέ. Wow, παιδιά, δεν μπορείτε να φανταστείτε τι ζέστη βγάζει αυτό το πράγμα. Λοιπόν, πείτε μου λίγο κοιτάξτε. τι άλλο θα μπορέσουμε να κάνουμε. Παιδιά. Τι άλλο θα μπορούσαμε να κάνουμε. Βάλαμε και LED για να έχουμε το ωραίο το mood ρε παιδί μου. Να έχουμε αυτό το αισθησιακό με βουνό, με φωτιά, με όλα. Οκτάι, ξέρεις, φαίνεται μπλε όχι μόβ εντωμεταξύ. Ναι. Ναι. Κρίμα. Έλα λίγο πιο κοντά. Έχουμε βάλει και εδώ το φαναράκι. Είμαστε τέλεια εδώ πέρα. Α, τώρα έγινε μόβ. Να το είδες. Και τουρού. Πάμε και λίγο πιο μέσα. Πάμε στα βαθιά. Πού είναι ο φακός? Όχι το φακό, το επαγγελματικό. Να, κοίτα. Ποιος είναι Και εδώ ο κύριος Παναγιώτης φτιάχνει τη σόμπα. Έχουμε στρώσει, έχουμε βάλει τις κουβερτούλες μας, τα μαξιλαράκια μας, τα σεντονάκια μας. Είμαστε τέλεια. Και είμαστε έτοιμοι. Και επειδή είμαστε φαντρούλιδες και πεινάμε πάρα πολύ, γιατί σήμερα δεν φάγαμε όλη την ημέρα. Η ώρα έχει πάει 10 και 8. Θα κάνουμε όπως το γατί μου, Stitch. Λοιπόν, Οκτάι, γιατί είμαστε στα κρέατα. Εννοείται. Τι γίνεται εδώ Αργυρό, τι κάνουμε? Μου έρχεται να τις φάω μέσα. Λοιπόν, πεινάμε πάρα πολύ παιδιά. ναι παιδιά, η ώρα έχει πάει, μισό λεπτό, 10 και 26 και δεν έχουμε φάει τίποτα μέχρι στιγμής. Και τώρα ετοιμάζουμε τα καλούδια μας. Ναι, ένα λεπτάκι επειδή προσπαθώ και τα δύο ταυτόχρονα κινητά. Λοιπόν, ετοιμάζουμε τα καλούδια μας. Έχουμε πανσετούλες, πιτούλες, πιπεριές, όλα τα συμπράγκανα. εννοείται, Το έχουμε και άλλα φαναράκι το κρεατάκια. μεταξύ, βολικό. Έχουμε πάρα πολλά κι άλλα. Απλά θα κάνουμε τα μισά σήμερα, τα μισά Τα μισά αύριο.
Δεν ακούγεται τα αέρα καθόλου. Λοιπόν, παιδάκια, είμαστε μέσα στη σκηνή με την Αργυρό. Ετοιμάζεται για την νυχτερινή της. Πώς το λένε? Το νυχτερινό το ποτέ. Εντάξει, εγώ κανονικά ήθελα να κάνω ένα μπανάκι τώρα. Ναι, η Αργυρό ήθελε πάνω στο βουνό, στα 1200-1100 μέτρα, δεν ξέρω πόσα είμαστε, να πληθεί με το νερό από την πηγή που πήραμε. Έχει πρόβλημα, δεν είναι τίποτα. Μην αγχώνεστε. Εμείς αράζουμε εδώ πέρα με την Αργυρό. Όσο φαίνομαι. Λοιπόν, η σόμπα δεν φαίνεται εκεί πίσω, δυστυχώς. Λοιπόν, και τα αγόρια μας εδώ τα έχουμε και ψήνουν. Μπρο, τι έπαιξες ρε μολά. Κάνουνε και τα δικά τους ζώα τι κάνουνε. Και το πιάσε με το στόμα. Έπεσε μέσα στο πιάτο. Και αφού ψήσαμε τα υπέροχα φαγητά μας, είμαστε εδώ και τρώμε όλοι μαζί. Εγώ και η Κατερίνα μέσα στο αυτοσχέδιο σκηνάκι μας. Κατάλημα. Και τα αγόρια είναι έξω, δεν φαίνονται καν. Αγόρια, ελάτε να πείτε ένα γεια. Καλησπέρα. Δεν φαίνεστε, ελάτε πιο μέσα. Καλησπέρα, είμαι και μαύρος. Λοιπόν, και πραγματικά η απόλαυση που νιώσαμε, παιδιά, δεν μπορούμε να σας το περιγράψουμε. Πεινάγαμε πάρα πολύ. Και τώρα λοιπόν θα σας πασάρω στον Οκτάη να σας δείξει εδώ. Να δείξω ένα έτσι λίγο. Είμαστε με selfie όμως, θα σας γυρίσω. Πέρα εδώ. Πρώτα απ' όλα καλησπέρα σας. Και καλή βραδιά. Ναι, μισό λεπτάκι να δώσω το νερό. Έλα. Ευχαριστούμε. Να είστε καλά. Δεύτερον, η φωτιά είναι κάπου εδώ. Καλά, τώρα έχουμε μόνο καρπουνάκια. Δεν φαινόμαστε τόσο. Πάτα μια φακό να φαινόμαστε ένα τσάκ. Κάτω. Πες ένα γεια στην κάμερα. Γεια σας παιδιά. Εδώ είχαμε φάει, εντάξει, Όντας έχουμε φάει ήδη. δεν στρώμε. Δυστυχώς, Αλλά... δεν μας προλάβατε. Καλά, λοιπόν, δεν γινόταν, παιδάκια, αυτό ήτανε. Τα χλαπακιά σας. Εδώ είμαστε. Είναι πραγματικά ένα απόλυτο χάος. Δεν βλέπεις τίποτα άλλο παρά μια μαυρίλα. Αυτό. Καταφέραμε. We did it. Λοιπόν, κάνω την παραχώρηση Δεν καίει καθόλου τον παιδιό. προς τα μέσα. Από μένα και το φίλο μου τον Παναγιώτη. Πες ένα γεια. Όχι με στη μούρη ρε. Με κλειστά μάτια. Γεια. Σας παραδίδω στην Αργυρό. Γεια. Τα λέμε μετά. Πολύ γρήγορο κάρβουνο έκανε. Είμαι μέσα στη σκηνή, κάθομαι και οι άλλοι είναι έξω. Δεν ξέρουν ότι τους τραβάω βίντεο. Και αυτό που μπορούμε να κάνουμε είναι να φέρουμε τη μία καρέκλα από εκεί, την άλλη από εδώ κάπως και να φέρουμε πιο κοντά το τέτοιο για να βάζει μέσα στη σκηνή το τέτοιο. Σωστά, και να φέρουμε τέλος πάντων ένα τσίγκο να τελειώνει το θέμα. Εδώ είναι η σόμπα όπως βλέπετε και άμα έκαναν λίγο ησυχία θα ακούγατε πως κάνει. Ο τσίγκος θα το είχε σφραγίσει τώρα αυτό. Μπορεί να το ακούτε. Κοίτα, ένα διαδρομάκι να πηγαίνουμε μόνο. Να ξέρετε, η συγκεκριμένη σόμπα είναι ό,τι καλύτερο και μας βοήθησε πάρα πολύ στο να αντέξουμε το κρύο εδώ πάνω. Ωραίος. Πάει το ένα.
όσο μπορείς, έτσι, μην παιδεύεσαι πολύ με το πριόνι. Όπως, sorry, έκανα τι... Έλα. Ναι. Παιδιά, τι λέει? Να πει. Τι κάνετε? Ήταν όντως η καλύτερη εξόρμηση στα 27 χρόνια που... Η καλύτερη εξόρμηση στα 27 χρόνια που δεν υπάρχει. Θυμάμαι... Πέρα πάση φαντασίας, δεν μπορείς ούτε καν να το σκεφτείς αυτό το πράγμα. Αν δεν το ζήσεις, όσο και να το δεις στην τηλεόραση, σε ένα βίντεο, σε οτιδήποτε, δεν γίνεται. Το συναίσθημα που σου βγάζει αυτό το πράγμα δεν το ζεις πουθενά. Είσαι με κάτι το οποίο χτίζεις εσύ. Δηλαδή τώρα εμείς χτίσαμε αυτό που έχουμε. Οπότε Ακριβώς. είναι άλλο. Τα συναισθήματα που σου βγάζει, η δημιουργία Είναι που άλλο βγάζεις, τελείως. Από εκεί και πέρα αρχίζεις και ερωτεύεσαι. Να το κάνετε και εσείς, Θυμάσαι... παιδιά. Που δεν το έχεις ξανακάνει. Όχι, πρώτη φορά στη ζωή. Θυμάσαι... Πρώτη φορά στη ζωή. Θυμάσαι που σου έλεγα ότι είναι... Αν πας, αν πάμε βασικά. Τότε θα καταλάβεις, ναι, αυτό ακριβώς. Τότε... Ήρθα και κατάλαβα. Δηλαδή όσο και να μου το εξηγούσε, σου έλεγα ναι, wow, ήταν ωραία. Ναι, αυτό Όντως, ακριβώς. το είπε μόνος του. Αρχίζεις και ερωτεύεσαι. Τι σου είπα, τι σου Ναι, λέει στην ναι, αρχή? ναι, μα είναι ξεκάθαρο. Σου είπα ότι φίλε, δεν μπορείς να το νιώσεις αν δεν το ζήσεις. Αν δεν το δεις. Ναι. Εννοείται. Συμφωνώ και εγώ με αυτό. Παιδιά, εντωμεταξύ πριν ένα λεπτό ακούγαμε κάτι... Η αλήθεια είναι ότι... Κάτι σπουργίτια. Βλέ- Περνάει ο αέρας Μέσα από τα δέντρα. και το κάνει κυκλικά, παιδιά. Δηλαδή πάει, επειδή είμαστε μπροστά μας είναι χαράδρα μέσα και είναι και ποτάμι. Ακούς τον αέρα που τον πάει γύρω-γύρω. Τον πάει από εκεί, γύρω-γύρω και τον ακούμε πίσω μας. Και ακούμε πουλάκια που Σαν Dolby Atmos. Κουνιόνται οι φωλιές τους. κουνιούνται οι φωλιές τους και... Σπουργητίζουν. Και λαϊδά. Ναι. Κακόμοιρα. Πω, τι ωραία φωτιά ρε φίλε. Ζεστή, ζεστή. Δεν μπορείτε να φανταστείτε, εγώ είμαι εδώ που είμαι. Δεν υπάρχει. Απλά είμαι ανώμαλο. Μ' αρέσει. Γουστάρουν εκεί. εγώ. Να δείτε και λίγο εμένα. Εδώ πέρα έχουμε βάλει ωραία φωτάκια. Συγγνώμη. Μου κοπάνισε στην κάμερα. Τούλησε, αγάπη μου. Εδώ φαίνεται μεταξύ. Έχει πάρα πολύ. Δεν φαίνεται. Έχει πάρα πολύ φως από το φεγγάρι γιατί είναι πανσέλινο. Αέριο. Αν μπορούσαμε να σας το εξηγήσουμε, είναι σαν να ξημερώνει. Δηλαδή, ενώ η ώρα είναι 2 Α, περίπου. φαίνεται, τώρα φαίνεται. Αλήθεια. Ήταν από τη, Focus, ναι. ήταν από τη selfie και δεν φαίνονταν. Οκ. Ναι, είναι σαν να ξημερώνει ενώ η ώρα είναι 2. Έχει πανσέλινο, παιδιά. Η Κατερίνα, παιδιά, πώς ακούτε, τα έφτιασε. Δεν πειράζει. Ήταν πολύ εξοικειωμένη. Ναι, ναι. Ήταν κουραστική η ημέρα μας, είναι η αλήθεια. Ήταν, κόψαμε ξύλα, μαζέψαμε, δέσαμε, ράψαμε, Εξαντλήσαμε στήσαμε. κάθε Και ενέργεια. το καλό είναι ότι ήμασταν ομάδα. Μπορεί να εξαντλήσαμε κάθε ενέργεια, αλλά Άξιζε. αυτό για μας είναι γιατριά και κάθε βοήθημα ώστε να επιστρέψει η ενέργεια πίσω. Αυτό ακριβώς. Ναι, φίλε. Συμφωνώ. Τώρα την ξεκουράζεις επί 10 μόνο και μόνο που Όντως, κάθεσαι μόνο εδώ. που ακούς και κάθεσαι και ακούς και βλέπεις αυτό. Ναι. Το πρωί, παιδιά, να δείτε εδώ τι έχει να Καλά γίνει. το πρωί θα είναι. Το Θα πρωί, ανοίξουμε και παιδιά, Απλά θα σας έχουμε δίνω, μπροστά τις λαμαρίνες αυτές. Καλά, εντάξει. παιδιά, σας δίνω το λόγο μου ότι θα προσπαθήσω Να αποτυπώσει. να ξυπνήσω Νωρίς για να πας να βγάλεις το πλάνο. για να βγάλω το πλάνο που ξημερώνει. Να βγάλουμε και ένα fast forward. Ένα time lapse, ναι, θα Ναι. το βγάλουμε. Αν Δεν το είπα ξυπνήσω θα το σωστά, βγάλουμε. Συγγνώμη, παιδιά, δεν είμαι καλή στα Κάτσε αγγλικά. να συμπληρώσω εγώ ξυλαράκια, πείτε τα εσείς. Ναι. Καίει πάρα πολύ φωτιά, μου έχει κόψει όλο το πόδι. Αλλά μου αρέσει που κάθομαι. Ας βάλω τώρα ένα μεγαλούτσικο καλό. Πρέπει να έσβησε η σόμπα, σβήνει βασικά σιγά σιγά, πρέπει να την ανάψουμε και εκείνη πίσω. Ας βάλω και αυτό εδώ.
Εδώ πίσω η Κατερίνα κοιμάται. Εδώ σαν να έχουμε black light είναι. Λοιπόν, και εκεί είναι η σόμπα, αλλά δεν φαίνεται. Έχουμε περάσει υπέροχα. πολύ όμορφα, ναι. Έχουμε κλείσει εδώ πέρα τριγύρω. Έχουμε φτιάξει και τη φωτιά όπως πρέπει. Εδώ πέρα το κλείσαμε. Και είμαστε έτοιμοι. Και είμαστε έτοιμοι, παιδιά, να μπούμε στη σκηνή. Εννοείται πως δεν έχω κοιμηθεί. Εννοείται πως δεν έχω κοιμηθεί. Απλά Δεν ξέρω τι βλέπετε. δεν φαινόμουν στην κάμερα. Βασικά δεν φαίνομαι στην κάμερα. Κάνε λίγο zoom. Γεια σας. Δεν κοιμήθηκα. Τώρα, παιδιά, είμαστε. Τι ώρα είναι? Είναι 2,5-3 ώρα. Θα σας πω. Μπορεί και 3 είναι. Α, 3. 3. Ακριβώς. Κάνε λίγο focus στο κινητό. Δεν πειράζει. Λοιπόν, και έχουμε φτιάξει. Εμένα παίξε, μπράβο, ωραία. Οκτά εδώ πέρα. Βάλαμε, πήγαμε και. Α, το είδατε τα ξύλα που κόψαμε. Ναι, τα τελευταία κούτσουρα. Αλλά Τα παιδιά, βάλαμε. έχουν περάσει ώρες. Και είναι Και τώρα είμαστε τέλεια. down. Και είναι ήδη, Πάμε για Νάνη. και είναι ήδη 4 ώρες και πήγε άψογα η βραδιά. Ναι. Και τώρα έχουμε χτίσει μια πολύ ωραία ζέστη εδώ πέρα. Έχει 3 βαθμούς. 3 βαθμούς. Όχι, 3 βαθμούς είχε πριν μισή ώρα, 40 λεπτά. ναι. Τώρα μπορεί να έχει και 2 βαθμούς. Γιατί όσο περνάει η ώρα πέφτει κι άλλο. Λοιπόν, και εμείς τώρα πάμε να έχουμε ανάψει και τη σόμπα. Και θα μπούμε μέσα. Ένα πλάνο πώς φαίνεται από μέσα παρόλο που είναι πάνω. Ναι, Να ναι. το ζήσουμε ότι φαίνεται από μέσα η φωτιά παρόλο που θα κατεβάσουμε το πανιά. Λοιπόν, Έλα. παραχώρησε σε μένα για να δείτε ότι παρόλο που έχουμε μέσα κάποια LED εδώ πέρα, ωραία, όμορφα, παρόλο που λοιπόν έχουμε βάλει πανιά, η φωτιά παραμένει να φαίνεται. Κάτσε λίγο αργυρό. Λοιπόν, η φωτιά από ό,τι βλέπετε φαίνεται παρόλο που έχουμε βάλει πανιά. Αυτή είναι η ωραία η κατάσταση. Αυτό είναι το πιο ωραίο πράγμα αυτή τη στιγμή. Αυτό. Και αυτό είναι το σπίτι μας. Αυτό είναι και αυτό είναι. Τι να... Καληνύχτα, παιδιά, από την ωραία φωτιά και ζεστούλα. Και το παράθυρο που πέσε. Και θα τα πούμε το πρωί. Στο ξημέρωμα. Όλο αυτό εκεί Άσπρηση. θα ασπρίσει και θα ξημερώσει. Καλημέρα, παιδιά. Η ώρα είναι 6 και γύρω στις 7 βασικά. Η φωτιά έσβησε. Πάλι καλά έχουν μείνει κάποια κούτσερα. Να τους βάλω τώρα ξύλα. Μόλις έφερα εκεί κάποια ξύλα για να μπορέσω να βάλω φωτιά, γιατί κοιμούνται. Και παιδιά, που κάνει πολύ κρύο. Δεν ξέρω πόσους βαθμούς έχει τώρα, αλλά είναι πάρα πολύ. Ανάζαμε και τη φωτιά, γιατί μέσα τα παιδιά κοιμούνται και είχαν πολύ κρύο. Τώρα η φωτίτσα είναι μια χαρά. Πω παιδιά, η θέα είναι απίστευτη. Από εκεί και είναι ο ήλιος. Πάμε να δούμε την αυγή.
βρήκαμε και λίγο χιόνι. Και αφού η φωτιά άναψε, της έβαλα μερικά ξύλα και ζεσταθήκαμε. Τώρα απολαμβάνω λίγο την πρωινή θέα, ακούγοντας τα πουλάκια γύρω γύρω. Λογικά ακούγονται και είναι πάρα πολύ ωραία, παιδιά. Κοιτάξτε εδώ. Εκεί έχει χιόνια. Από μέσα πρέπει να ακούτε, εκτός από τα πουλάκια και τα ροχαλιτά. Τα μαλλιά είναι χάλια. Πάμε να ανάψουμε και τη σομπίτσα, εφόσον ανάψαμε τη φωτιά, για να ράξουμε λίγο, να ζεσταθούμε. Εδώ πέρα έχουμε γεμίσει το πέλετ. Να βάλουμε λίγο, είναι πνευματάκι, δεν θέλει πολύ, ίσα ίσα. Και τώρα παίρνει και το κατεβάζουμε. Καλημέρα φαντρουλίδες και από μένα. Να πω ότι μόλις τελείωσα κάτι πραγματάκια που έφτιαχνα. Τα μαλλιά μου φυσάει πάρα πολύ, όπως βλέπετε, και από τα χαρτιά. Λοιπόν, ο Παναγιώτης κουράστηκε. Μας άναψε όμως φωτίτσα για το πρωί, ήταν πάρα πολύ ωραία. Και εγώ είπα, επειδή ξύπνησα και δεν ήθελα να κάνω μια έκπληξη στα παιδιά, αλλά δεν ξέρω να είναι φωτιά. Πάμε να σας δείξω. Λοιπόν, έστωσα εδώ το τραπεζάκι και το ετοίμασα για πρωινό. Τα ψυγιάκια από κάτω, τις καρεκλίτσες. Τώρα επειδή είναι μέρα την άνοιξα λίγο. Άνοιξα λίγο το χώρο, δεν χρειαζόταν. Να η φωτιά. Λογικά αν πετάξω ξυλαράκια θα πάρει. Με ενημέρωσαν από το control μέσα. Ξύπνησε τελικά Παναγιώτη. Και τώρα θέλω να ξυπνήσω και τα παιδιά για να φάμε όλοι μαζί πρωινό. Να περάσουμε όμορφα. Αναμένουμε. Η ώρα είναι 11 παρατέταρτο. Τα παιδιά κοιμούνται ακόμα. Αλλά θα τους ξυπνήσουμε όταν ανάψουμε φωτιά και βάλουμε μπρίκι πάνω να ζεστάνουμε νεράκι. Εδώ ξύλος γος. Καλημέρα και πάλι. Τα έχουμε πει από νωρίς εμείς. Καλημέρα. Καλημέρα. Ξυπνήσαν και τα παιδάκια. Ξυπνήσαμε. Αργήσαμε, αλλά ξυπνήσαμε. Λοιπόν, εντάξει, είχαμε εξουθειωθεί πάρα πολύ εχθές και δώσαμε, όπως είπα πριν κλείσουμε το βίντεο, κάθε ενέργεια που είχε απομείνει. Οπότε, να ξέρετε, πάντως τουλάχιστον κάναμε ένα καλό ύπνο. Κοιμήθηκες ωραία. Κοιμήθηκα πάρα πολύ ωραία σε αυτό εδώ το στοματάκι. Και ζεστά και όλα. Δεν υπήρχε πρόβλημα από καμία άποψη. Ήταν πάρα πολύ ωραία. Το κορίτσι μου εδώ πέρα κοιμόταν από τις 1 η ώρα. Ξεράθηκα, παιδιά, δεν άντεχα άλλο. Έκλεισε 10 ώρο. Ούτε στο σπίτι δεν κοιμόμαστε τόσες ώρες. Και εμείς δεν αράξαμε πολλή ώρα. Ναι. Κάθισαμε μέχρι τις 3. Ναι. Ο Παναγιώτης κοιμήθηκε μέχρι τις 4. Εντάξει, ήταν η πρώτη μέρα και. Τι μέχρι τις 4? Κοιμήθηκε στις 4. Στις 4 κοιμήθηκα εγώ, γιατί έβαλα κι άλλα ξύλα. Ναι, μας και έφτιαξε ξύπνησα ξύλα το παιδί μου. 6.30.
Εννοείται. Λοιπόν, Και τώρα τώρα κάνουμε το τσιμπούζι το πρωινό. έχουμε... Καφεδάκι. Και είμαστε εδώ. Είναι μεσημεράκι. Τι ώρα είναι? 2,5-3. 2,5 και εγώ περιμένω. 3 και ακόμα μόνος μου μένω. Λοιπόν, ο Παναγιώτης βρήκε ασχολία και κοίτα εδώ τι έφτιαξε. Πώς φαίνεται, παιδάκια? Τόξο. Και βέλος, στραβόμεν, θα το δοκιμάσουμε τώρα. Λοιπόν, ο Οκτάη εδώ έφτιαξε τη φωτιά, έβαλε και πετρούλες μαζί με την Κατερίνα. Απλά κρυώνω. Σύνουμε και καφεδάκι. Η Κατερίνα κρυώνει και περιμένει. Δεν ξέρω τι περιμένει. Το τρένο. Περιμένω να Α, ναι, έχουμε και ένα καφέ κάπου εκεί που ζεσταίνεται. Να, το βλέπετε. Λοιπόν, και τώρα θα δούμε το Παναγιώτη. Θες να το ρίξεις προς τα εκεί? Πάλι καλά που βρήκες το κλαδί. Πάλι καλά που βρήκες το κλαδί. Εδώ πέρα το δέντρο αυτό είναι κατάλληλο για κουζινό καλόγερος. Τόξο, μπρίκι, σκάρα. Ναι, ναι. Σκεφτόμαστε να μαζέψουμε εδώ σκηνές, ναι, και όλα αυτά τα στρώματα και να κάτσουμε πιο χαλαρά, να κάνουμε τη φασούλα μας έτσι με το μαντέμι, να τηγανίσουμε, να φάμε πάλι για μεσημέρι. Γιατί η ώρα είναι, τι ώρα είναι? 3,5-4. Ναι, και σιγά σιγά που θα σκοτεινιάζει να φύγουμε. Να πάρουμε τον δρόμο για την επιστροφή. Ναι. Γιατί δεν πρόκειται να φύγουμε. Κάποια στιγμή θα ξανάρθουμε σίγουρα. Εγώ η αλήθεια είναι ότι θα καθόμουν κι άλλο. Δεν θα με χάλαγε, είναι πολύ ωραία. Ναι, αλλά δυστυχώς αύριο δουλεύω. Ναι. Δυστυχώς όχι μόνο η δουλειά, δυστυχώς δεν φτάνουν και τα πράγματα για να μπορέσει να Θα κυνηγήσουμε, ναι. λαγούς, κουνέλια, Λαγούς, πετραχίλια. πατράχια, καβούρια. Α, δεν έχουμε θάλασσα. Ήθελε να με κάνει παπασιά. Κολλάγεται ρε. Τώρα αυτές δεν τρώγονται έτσι. Ναι ρε, Είναι ρίχνεις νερό ρε. Ναι ρε, πας καλά ρε. Γιατί να μην τρώγονται. Κατάλαβες τι τρώγονται. Μπράβο ρε φίλε, αυτό ρε μας. Αυτό. Όσο μπορείς να μ' αγαπάς, να μ' αγαπάς, όσο μπορείς να μ' αγαπάς, δεν τη βρίσκω την άκρη πουθενά και πες μου να μ' αγαπάς. Όσο μπορείς να μ' αγαπάς, να μ' αγαπάς, όσο μπορείς να μ' αγαπάς. Μπράβο ρε παιδάκια. Έχεις έτσι. Τι. Ρε παιδιά, από πάνω τα δεν τρέχεις με πλαδιά το να Όχι, ήταν τεράστιο. Ακούστηκε γκουπ μεγάλο. Λες και έπεσε δέντρο, ας πούμε, ή αμάξι πάνω στο δέντρο. Λες τόσο φάλτσι να είμαστε που να αυτοκτόνησε κάποιος. Θέλει χρόνο, είπα τώρα. Θέλω να φύγει όμως από εδώ η κάπνα, δεν θα μπορούσα να βγάλει τη μελιτζάνα τώρα και τα γέλια.
Έτοιμη είναι, παιδιά. Η μελιτζάνα είναι έτοιμη. Θέλετε να φτιάξω μία, θέλετε να δοκιμάσετε κι εσείς Κάτσε γιατί δεν είναι έτοιμη. ομελέτα ή όχι? Δεν είναι έτοιμη. Αφού βάλεις καυτό. Εγώ ένα αυγουλάκι θα το έτρωγα. Ομελέτα δεν τρελαίνομαι τόσο. Τι με ήθελες να σε αγγίσω? Να σε τραβήξω λίγο, τώρα που το ετοιμάζω. Η πατάτα το πάω πιο νωρίς και έχω ρίξει και από πάνω και από κάτω. Φαγητού, παιδιά. Έχουμε κόψει Γιατί εδώ κάποια πατατούλες, μελτζανούλες. Τα πάντα. Ψήνουμε μέσα στη φωτιά. Δεν ξέρω άμα το βλέπετε. Βλέπω να από εκεί. Πάρτε, μην πάρεις το χέρι σου. Εδώ τις πατάτες λες. Εκεί, μελτζανούλα και πατατούλες. Τα παιδιά έχουν ξεκινήσει ψήνουνε. Έχουμε βάλει μέσα στη φωτιά στα κάρβουνα μελιτζάνες και πατάτες να ψήνονται. Και έχουν μπει τα πρώτα κρεατάκια πάνω. Και έχουμε να ψήσουμε πανσετούλα, μπριζολίδια. Τέλεια. Και ο Παναγιώτης θέλει να φάει και ομελέτα μετά από όλα αυτά. Θα φτιάξω μία μελέτα. Εμένα μου αρέσουν τα καυτερά, οπότε θέλω να την κάνω και το βουνό ενδείκνυται για καυτερά. Όταν μιλάει για καυτερά εννοεί ότι οι φυσιολογικοί άνθρωποι δεν το τρώνε, να ξέρετε. Όσες φορές μας έχει πει, όχι ρε δεν είναι πολύ καυτερό, κατεβάζουμε μετά 1 λίτρο νερό. Ναι, είναι ο Παναγιώτης γενικά το έχει πάρα πολύ με τα καυτερά. Και έχει κάνει και την αργυρό έτσι. Δυστυχώς, ευτυχώς έτσι είναι. Και ριγανίτσα. Λάδι είπες. Και λαδάκι έξω. Αυτό. Οι πατάτες είναι έτοιμες κομμένες. Είναι έτοιμες για μαντέμι, Και μελιτζάνες. Ναι. Και καλή μας όρεξη. Και αυτό είναι το μαγικό συστατικό. Τρέμονα Παναγιώτη. Καρολίνα Ρίπερ για όσοι δεν ξέρουν. Κολόνες θα τα ρίξω όλα. Θα πάει σπίτι μετά με τα πόδια από τη σέτα. Θα κάνει μέσα στα βουνά. Ήδη έχω βάλει αρκετό. Okay. Θες και λίγο κρέας να ρίξεις μέσα. Έτσι κι αλλιώς. Έτσι είναι ωραίο να το στο Καυτερό όσο δεν πάει. Να και για το κόλλο σου μετά. Κάτσε μωρέ. Ωραίο. Όπα ρε. Θα καώ. Λίγο. Φύση θα το πει. Αλλό.
Παιδιά, το κλείνω. Καρολίνα Ρίπερ, μαγκές. Όταν τρως ότι είναι μελέτα του Παναγιώτη. Όντως. Εν τω μεταξύ δεν μου φάνηκε τόσο καυτερό. Θα βάζα κι άλλο. Πορτοκαλάδα θα είναι Θα καλύτερο. φάω ψωμάκι. Μήπως έτυχε. Έλα, φάει πίτα. Ψωμί με... Φάει πίτα, φάει πίτα. Πίτα. Μαλάκα, τι τυρώ. Μα τι κάνεις και Πού τρως πες, και είναι εσύ πλάκα και τώρα την πίτα. ακούς. Είναι πολύ νόστιμο, αλλά πολύ καυτερό. Του τύπου απλά πήρα ανάσα και κάηκα. Για να το δούμε. Κοίτα πως τρώει χαλαρά. Είναι λίγο της καλύτερος όμως. Μπράβο, αγάπη μου. Τουλάχιστον το χαίρεσαι. Αυτό μάλιστα, παιδιά. Φίλε, πετάχτηκα. Μαλάκα. Δεν πάμε καλά. Που το νιώσε μέσα στο στόμα τον πάνω. Καλή όρεξη, φίλε. Αυτός δεν είναι θείος μου. Και κάπου εδώ το ταξίδι μας τελειώνει. Μαζέψαμε τα τελευταία πράγματά μας και μπήκαμε στα μάξια μας για τον δρόμο του γυρισμού. Γεμάτη ενέργεια από μια ακόμη μοναδική εμπειρία που θα θυμόμαστε για πάντα.